Κυρίες και κύριοι, ονομάζομαι Ιωάννα Ουρανίτσα και έχω την τιμή να είμαι η πρόεδρος του Αλλιευτικού Αγροτικού Συλλόγου Αλονίσου. Λυπάμαι που δεν μπορώ να είμαι σε φυσική παρουσία κοντά σας. Σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκληση και για την ευκαιρία να μοιραστώ μαζί σας την εμπειρία μας για το Εθνικό Θαλάσσιο Πάρκο Αλονίσου Βορείων Σποράδων, το οποίο αποτελεί το πρώτο και μεγαλύτερο θαλάσσιο πάρκο της Ελλάδας. Το πάρκο δημιουργήθηκε με στόχο την προστασία ενός μοναδικού οικοσυστήματος και ιδιαίτερα της μεσογειακής φώκιας μονάχους. Είναι φυσιολογικό στην αρχή να υπήρξαν ανησυχίες. Οι αλλοίς φοβήθηκαν ότι οι περιορισμοί μπορεί να έθεταν σε κίνδυνο το επάγγελμά τους. Όμως 30 χρόνια μετά μπορούμε να πούμε με σιγουριά ότι το πάρκο όχι μόνο δεν μείωσε τα αλλιεύματά μας και την αλλιευτική μας δραστηριότητα, αλλά την ενίσχυσε. Στην Αλόνισο, οι αλλοίς από την πρώτη στιγμή στάθηκαν σύμμαχοι από την εφαρμογή των κανονισμών μέχρι την αναφορά παράνομων δραστηριοτήτων και τη συνεργασία με επιστήμονες και φορείς. Γίναμε οι καθημερινοί φύλακες της θάλασσας και αυτό έχει αποδώσει. Σήμερα βλέπουμε περισσότερα και πιο υγιή ψάρια, μεγαλύτερη σταθερότητα στα αλλιεύματα, λιγότερη παράνομη αλληλεία, αυξημένη τουριστική ζήτηση για ντόπια προϊόντα. Το θαλάσσιο πάρκο έχει γίνει όχι μόνο πηγή περιβαλλοντικής προστασίας, αλλά και πηγή οικονομίας και κοινωνικής ενίσχυσης για το νησί μας. Βέβαια δεν ήταν όλα εύκολα. Υπάρχουν περιορισμοί στις ζώνες. Υπάρχουν συγκρούσεις με δραστηριότητες τουρισμού, ερασιτέχνες, έχουμε ζημιές από τα θηλαστικά, όμως το αντιμετωπίζουμε γιατί έχουμε μάθει να μιλάμε, να συνεργαζόμαστε και να βρίσκουμε λύσεις. Και αυτό είναι το μήνυμα που θέλω να αφήσω σήμερα. Το Εθνικό Θαλάσσιο Πάρκο Αλονίσου πέτυχε επειδή συνεργαστήκαμε όλοι οι αλλοίς, δήμος, λιμενικό, επιστήμονες, οργανώσεις και κάτοικοι. Όλοι οι κάτοικοι της Αλονίσου. Κανείς δεν μπορεί μόνος του να προστατεύσει μια θαλάσσια προστατευόμενη περιοχή. Όλοι μαζί μπορούμε. Θέλω να ενθαρρύνω τα νέα θαλάσσια πάρκα να δουν την προστασία της θάλασσας όχι ως εμπόδιο, αλλά ως μια νέα ευκαιρία ανάκαμψης. Γιατί ό,τι χάσουμε σήμερα δεν επιστρέφει ποτέ ξανά. Πρέπει να προστατεύσουμε τα ηχθειοποθέματά μας, ώστε να μπορέσει να επιβιώσει το επάγγελμα του αλλιέα και να ακολουθήσουν νέοι αλλοίς στο επάγγελμα. Σας ευχαριστώ θερμά για την προσοχή σας. Ας στηρίξουμε την δημιουργία περισσότερων θαλάσσιων προστατευόμενων περιοχών στη χώρα μας για ένα βιώσιμο μέλλον, για εμάς και τα παιδιά μας. Ευχαριστώ πολύ.